Πώς τη θυμάσαι την περιοχή της Πλατείας Βικτωρίας, μέχρι το σχολείο σου, αυτό το κομμάτι δηλαδή? Αυτό το κομμάτι ήταν ζωντανό. Υπήρχαν άνθρωποι, περπατούσαν, παιδιά, Έλληνες, οι οποίοι βέβαια χρησιμοποιούσαν την πλατεία. Μετά βάλαν και τραπεζάκια εκεί, τα ζαχαροπλαστεία. Βέβαια μας δυσκολεύανε τότε. Μας δυσκολεύαν πολύ περισσότερο τα τραπεζάκια. Γιατί καταλαμβάναν το μεγαλύτερο χώρο της πλατείας. Ειδικά το πάνω μέρος ήταν τραπεζάκια. Βέβαια από μια φάση και ύστερα, εγώ θυμάμαι έντονα την εγκατάλειψη. Η εγκατάλειψη δηλαδή όσοι ήταν άνθρωποι με εισοδήματα μεγάλα φύγανε. Πήγανε σε προάστια πιο ακριβά. Πήγανε στα βόρεια ή πήγανε στην Γλυφάδα, στη Βάρκιζα. Γιατί είχαμε πλούσιους ανθρώπους με εισοδήματα. Και βέβαια και καλλιτέχνες πολλούς, αλλά και εισοδηματίες πολλούς. Και όλοι αυτοί φύγανε. Και θυμάμαι μια εποχή πριν έρθουν οι μετανάστες, δηλαδή πριν το. Πότε δεν θυμάμαι λίγο λεπτομέρειες, το 90, που ήταν μια πλατεία άδεια από παιδιά. Και ξαφνικά αρχίζει αυτό το κύμα και απλώνεται και γεμίζει η πλατεία κόσμο και παιδιά, βέβαια μετανάστες. Αυτό είναι μια διαφοροποίηση, δηλαδή τη θυμάμαι. Ενώ πριν έρθουν οι μετανάστες υπήρχαν κάποιοι συνταξιούχοι που κυκλοφορούσαν, αρχίζει ξαφνικά αυτό το ρεύμα της μετανάστευσης και γεμίζει η πλατεία κόσμο και παιδιά. Και φτάνουμε τώρα που μετά, με την κατάληψη της αστυνομίας και όλα αυτά, που αστυνόμευσης και όλοι αυτοί εντάξει, ζωντάνια, αυτοί οι άνθρωποι, οι μετανάστες με τα παιδιά και με τα προβλήματα, εξαφανίστηκαν και πήγαν στα σπίτια τους. Βέβαια, στα υπόγεια, που άλλο δεν ξέρω. Αλλά είναι μια κατάσταση που αλλάζει. Δηλαδή, η πλατεία δεν μένει σταθερή. Δεν είναι κανένας χώρος ο οποίος έχει μια συγκεκριμένη δράση και μορφή κατοίκησης, να το πούμε έτσι. Είναι κάτι που αλλάζει και φαίνεται. Έναν άνθρωπο που το ζει χρόνια, εγώ δηλαδή, που το ζω από το 60 αυτό το χώρο, δηλαδή μόλις μεγάλωσα, βλέπω αυτές τις αλλαγές, οι οποίες είναι, τις βλέπεις, πώς να το πούμε, έντονες και χαρακτηριστικές. Δηλαδή δεν έχει καμία, εκεί που είναι το ένα αρχίζει το άλλο. Και πιστεύω ότι και σε όλη τη γειτονιά, σε όλες τις γειτονιές, περισσότερες γειτονιές συμβαίνουν αυτά. Αλλάζουν όλα τα πράγματα. Και εγώ πιστεύω και σαν ομάδα εδώ, σαν ο ΠΙΚ, πρέπει να εντοπίσουμε αυτές τις αλλαγές. Έχεις παιδιά, Γιάννη? Έχω δύο αγόρια. Ο ένας είναι 19,5 και ο άλλος 17,5. Δηλαδή, ο ένας πηγαίνει σχολείο και ο άλλος... Ο άλλος έχει περάσει την Βάρδια τώρα. Ο άλλος είναι, ο μικρός είναι στο Λύκειο, τρίτη Λύκειο. Τους απασχολεί στο μαγαζί, το θέλουν το μαγαζί? Όχι τόσο πολύ θα έλεγα, περισσότερο για το χαρτζηλίκι τους. Αυτό που τους απασχολεί τώρα είναι να βρουν κάτι να ασχοληθούν. Ψάχνουν να βρουν το αντικείμενό τους. Ο μεγάλος το έχει βρει εκεί με τις μουσικές, με τα θεατρικά. Δεν ασχολείται και πολύ βέβαια με τα μαθήματα. Ο μικρός τώρα είναι σε μια φάση έντασης που θέλει να περάσει στο πανεπιστήμιο. Είναι τώρα τα παιδιά στριμωγμένα. Βέβαια προβληματίζονται. Και αυτό είναι το θετικό, ότι αυτή τη φάση που περνάνε ψάχνουν να βρουν αξίες, ιδανικά, φίλους, ενδιαφέροντα. Σε αυτό και εγώ, σαν πατέρας βέβαια τους δίνω κάποια πράγματα, αλλά δεν με ακούνε. Αυτό είναι η ουσία της κατάστασης. Εσένα θα σε ενδιαφέρει να συνεχιστεί αυτή η οικογενειακή επιχείρηση στην περιοχή? Ναι, από ό,τι φαίνεται, όλα έχουν εξαφανιστεί, δηλαδή με τα σούπερ μάρκετ. Ενώ παλιά δεν υπήρχαν τέτοιες αγορές, τώρα με το σούπερ μάρκετ δυσκολευόμαστε. Και το μανάβικο αυτό που κρατάω εγώ τώρα του πατέρα μου, βέβαια έχω τελειώσει τη νομική και ασχολήθηκα με το μανάβικο έτσι γιατί μ' άρεσε και δεύτερον είχα μια ανεξαρτησία. Είναι θέμα βέβαια ιδιοσυγκρασίας. Αλλά θέλω να κρατήσει, γιατί αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν τέτοιοι κοινωνοί. Δεν είναι μόνο σαν μανάβικο ότι αυτή τη στιγμή εξυπηρετούμε κάποιες ανάγκες διατροφής και αγοράς. Εξυπηρετούμε και ένα κοινωνικό ρόλο. Γιατί εκεί στο μανάβικο έρχονται διάφοροι, ανταλλάσσουμε απόψεις, βάζουμε τις αφίσες εδώ του διαμερίσματος, επικοινωνούμε και τους περισσότερους τους γνώρισα μέσα από το μανάβικο. Δηλαδή είναι ένας χώρος κοινωνικός που
δεν έχει τα όρια με συγκεκριμένα της αγοροπολισίας και της να πάει έρθει ο άλλος να ψωνίσει και να φύγει, αλλά επικοινωνούμε. Γιατί είναι άνθρωποι που τους γνωρίζουμε χρόνια. Εγώ βέβαια τους γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια. Από περίπου τους γνωρίζω. Και μάλιστα τους πηγαίνω και τα πράγματα σπίτι τους. Και τώρα συνεχίζουμε αυτή τη σχέση, η οποία είναι και φιλική. Είναι μια κατάσταση που και οι πελάτες οι ίδιοι μου το λένε. Ότι σε σένα ερχόμαστε γιατί μας αρέσει που μιλάμε μαζί. Είναι μια κοινωνικό δηλαδή ο χαρακτήρας του μαγαζιού. Έχει και κοινωνικό χαρακτήρα.